πάνω. Αυτό που θέλω να κατεβαίνετε κάθετα, το γόνατο να μην ξεπερνάει τη μύτη του παπουτσιού. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι. Σε 4, 3, 2, έτοιμοι και κάτω. Κάτω. 1. Συνεχίζω. Πάμε. Ωραία. Κάτω. Κάτω. Ωραία. Αναπνέω. Κάτω. Άλλο ένα φτάνει. Σε 4, 3, 2, τελευταίο και βρένα μισά, μόνο πόδια. Μισά. Πόδια, κάτω τα χέρια. Πόδια, κάτω, κάτω, κάτω. Άλλο να φτάνει. 6, 5, 4, 3, 2, ωραία. Χαλαρώνω. Τώρα, το άλλο πόδι μπροστά σε προβολή. Η ίδια κίνηση στα πόδια, αλλά αυτή τη φορά κάνουμε τις έμβασες. Και πάμε πίσω, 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 πίσω. Ωραία, συνεχίζω. Πάμε. Θέλω, άλλο να φτάνει. Ωραία. 4, 3, 2 και 5 μισά. Κάτω, κάτω. Ωραία. Βαθύ κάθισμα. Κάτω. 4, 3, 2 και τέλος. Είδατε λίγο να σου. Ωραία. Τώρα θέλω ημικάθισμα και να αλλάξουμε πολλές. 4, 3, 2, πάμε. Συνεχίζω. Άλλο